ανοίξουμε, για λίγο άκρη να δείξουμε εδώ στη κάμερα. Πώς τον βλέπετε τον αστροναύτη μου? Αρέσει πολύ το διάστημα, γι' αυτό το έβαλα. Έλα πάμε ρε μαλάκα. Ήρθε η ώρα να βάλουμε. Κρίμα είναι να καείς. Έφερα μαχαίρι, ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Από ανθρώπους, γιατί τα ζώα δεν τα φοβόμαστε. Και σκεφτόμουν πώς γίνεται εγώ. Μπρο, είναι σαν να διαλέξαμε την ώρα που έχει το περισσότερο ήλιο από όλες τις ώρες. Γι' αυτό είμαστε εμείς. Και σκεφτόμουν πώς γίνεται να είμαι εντάξει στο να κοιμάμαι πάνω στο βουνό. Οποιοςδήποτε ουσιαστικά θα μπορεί να μπει μέσα στη σκηνή σου. Αλλά όταν πας σε υψηλό επίπεδο, σίγουρα τα πρεζάκια και όποιος θέλει να σου κάνει κακό δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχει λόγος. Τι εννοείς? Σε υψόμετρο. Σίγουρα δεν θα υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να σου κάνουν κακό εκεί πέρα. Καλά, σίγουρα. 99%. Υπάρχουν άλλα πράγματα. Τι πράγματα. Δεν ξέρω. Πνεύματα. Ο διάβολος σε κοιτάζει. Να σου βάλω. Μία φορά. Μία. Έλα, άλλη μία χρειάζεσαι. Είσαι αλάνης. Άσε ρε. Είσαι κόρη της ειρήνης, ρε φίλε. Αν δεν προσέχεις το δερματάκι σου, Άσε, εσύ ρε, δεν το μαλάκα. προσέξεις. Πάντως το ξέρεις ότι το αντιλιακό είναι και πολύ κατά της γύρανης, έτσι, γιατί ο ήλιος γερνάει. Γενικά μπορείς να μείνεις και εκτός του ηλίου για να μην γίνει. Ναι, πήγαινε εσύ, σε πες δεν έχουμε. Τσαντούλα μου, τι βρήκες αυτή τη τσαντούλα? Ποια σου? Για να δω. Είναι αυτή που μου είχες κλέψει και στην delivery. Κολόπεδα. Έτοιμη? Κράτα το τότε.